Να προσέχεις τις σκέψεις σου. Οι κακές σκέψεις είναι σαν τα σκουλίκια που σου τρώνε το μυαλό. Έτσι έλεγε ο Άγιος Παΐσιος. Και δεν το έλεγε ποιητικά, δεν το έλεγε κυριολεκτικά, γιατί κάθε σκέψη που φιλοξενούμε μέσα μας γίνεται συναίσθημα. Και κάθε συναίσθημα, αργά ή γρήγορα, επηρεάζει τη ψυχή μας. Μας γεμίζει με φως ή μας δηλητηριάζει. Η σύγχρονη ψυχολογία, αγαπημένοι μου φίλοι, το επιβεβαιώνει. Το μυαλό δεν ξεχωρίζει πάντα τη σκέψη από την πραγματικότητα. Αν σκεφτείς κάτι αρκετά, αρχίζεις να το ζεις. Ο φόβος μεγαλώνει με κάθε «και αν» που λέμε. Η θλίψη βαθαίνει με κάθε «δεν αξίζω» που λέμε επίσης συνεχώς. Και το σώμα σου, το νευρικό σου σύστημα αρχίζει να λειτουργεί, λες και όλα αυτά είναι ήδη αλήθεια. Ο Άγιος Παΐσιος μας δίδαξε να είμαστε αυστηροί με τις σκέψεις μας, όχι με τους άλλους, με το τι αφήνουμε να φωλιάσει μέσα μας. Έλεγε χαρακτηριστικά, όταν σου έρθει μία κακή σκέψη, να τη διώχνεις, μην την αφήνεις να σου κάνει κουμάντο. Να τη χτυπάς όπως το κουνούπι πριν να σε τσιμπήσει. Σκέψου το έτσι, αγαπημένα μου φίλε. Κάθε σκέψη είναι σαν μία σταγόνα. Αν μαζεύεις σταγόνες καθαρού νερού, η ψυχή σου γεμίζει ειρήνη, χαρά. Αν μαζεύεις όμως σταγόνες δηλητήριο, σιγά σιγά θα πνιγείς μέσα του. Μην πιστεύεις κάθε τι που σκέφτεσαι. Μάθε να ξεχωρίζεις τη φωνή της αγάπης από τη φωνή του φόβου. Όταν αρχίσουμε να προσέχουμε τις σκέψεις μας, κάτι αλλάζει. Το μυαλό σταματά να μας σέρνει όπου θέλει. Η ψυχή αρχίζει να αναπνέει ξανά, γιατί η ειρήνη δεν έρχεται από έξω, έρχεται από μέσα μας. Ο Άγιος Παΐσιος έλεγε, όταν αφήσουμε τα πάντα στα χέρια του Θεού, όλα γίνονται πιο ήσυχα μέσα μας. Και αυτόν, αγαπημένοι μου φίλοι, δεν είναι απλώς πίστη. Είναι και ψυχολογική απελευθέρωση. Είναι η αποδοχή, η εμπιστοσύνη, η βαθιά εσωτερική γαλήνη. Στο επόμενο επεισόδιο θα μιλήσουμε για αυτήν τη σιωπηλή δύναμη, την αποδοχή. Και πώς όταν εμπιστευτούμε αληθινά κάτι πιο πάνω από εμάς, το μέσα μας μπορεί επιτέλους να ησυχάσει. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολούθησες το βίντεο. Μείνε συντονισμένος για το επόμενο.